Ποδήλατο στην πόλη αλλά και την εξοχή. Ένας οικονομικός και οικολογικός τρόπος μετακίνησης για μικρούς και μεγάλους που συνεχώς κερδίζει φανατικούς υποστηρικτές. Χρησιμοποιώ κυρίως μάλλον ποδήλατο, διότι είναι πολύ πιο οικονομικό από το μηχανάκι που θα μπορούσα να έχω στην ηλικία μου και ρηπαίνει και λιγότερο το περιβάλλον. Η αλήθεια είναι πως δεν φοβάμαι σε κοντινές αποστάσεις, αλλά όταν είναι για μακρινές έχουμε επιφύλαξη. Ένα σωστό μεταχειρισμένο ποδήλατο ξεκινά από 80 ευρώ. Αν όμως θέλετε καινούριο, μην φύγετε από το σπίτι χωρίς τουλάχιστον 200 ευρώ στο πορτοφόλι. Ένα καλό ποδήλατο για την πόλη ξεκινάει από τα 220-240 ευρώ ή στα 260 με αλουμινένιο πλαίσιο, ελαφρύ, στιβαρό, καλό ποδήλατο. Και μπορούμε να φτάσουμε μέχρι εκεί που δεν φτάνουμε, δηλαδή να είναι πιο ακριβό από το αμάξι μας. Υπάρχει και η κατηγορία e-trekking που είναι 70% άσφαλτο, 30% χώμα. Μπορούμε πολύ εύκολα να μπούμε σε έναν δασικό χωματόδρομο, αλλά και πολύ πιο γρήγορα θα κινηθούμε στην άσφαλτο σε σχέση με ένα mountain, γιατί έχουμε μεγαλύτερο τροχό και πιο λεπτό ελαστικό. Πριν από τη βόλτα, ένας βασικός έλεγχος στο ποδήλατο είναι απαραίτητος για την ασφάλεια του αναβάτη. Να κοιτάξουμε τον αέρα στα ελαστικά, τις ταχύτητες, τα φρένα να πιάνουν σωστά και είμαστε έτοιμοι για τη βόλτα. Σε κάθε περίπτωση είναι απαραίτητα το κράνος και ένα καλό λουκέτο προς αποφυγή δυσάρεστων εκπλήξεων. Και φυσικά, πολύ προσοχή. Λοιπόν, ήταν μια εισαγωγή για το πώς μπορείτε, τι τιμές μπορείτε να βρείτε στα ποδήλατα. Έχει αρχίσει όλο και περισσότερος κόσμος στο τελευταίο διάστημα να χρησιμοποιεί αυτό το μέσο μεταφοράς, είτε για διασκέδαση, ακόμα και για δουλειά. Ακούσαμε και την Νικόλ πριν. Έχουμε λοιπόν. Τολμηρή. Έχουμε μαζί μας εδώ στο στούντιο, εκτός από τον Βασίλη Παπα-Νικολάου, τον συνάδελφο βεβαίως. Καλημέρα, Βασίλη. Τον ειδικό επί των αθλητικών. Έχουμε μαζί μας τον κύριο Χρήστο Βολικάκη. Καλημέρα.